Τώρα να σας πω ότι εδώ και μία ώρα και κάτι κάθομαι και μιλάω μοναχός μου χωρίς να έχω ανάψει μικρόφωνα και κάθομαι και λέω εγώ την ιστορία της ζωής μου. Λοιπόν, έχω ξεκινήσει τη συνεργασία αυτή με την εταιρεία Trolix Pro. Για ακόμη μια φορά σήμερα μαζί μου έχω δύο καλάνια που μου έρχονται στην εταιρεία. Το ξέρω, το ξέρω. Πλάστικο είστε 100-200 γραμμάρια. Και ακριβώς πίσω μου έχω το πίσω performance. Ένα καλάμι από πάνω ράφι που λέμε. Και το συγκεκριμένο καλάμι, ένα καλάμι το οποίο με έχει εντυπωσιάσει. Επειδή τα ψαρέματα που έχω κάνει με τον καινούριο χρόνο είναι ολιγόωρα, δηλαδή συμμετείχε να ψαρεύω, θα ψαρέψω το απόγευμα μέχρι το βράδυ και τα λέτε να τα ξημερώματα μέχρι κάποια στιγμή το πρωί. Ένα μόνο που έχω προλάβει να κάνω έτσι ολοήμερο και αυτό έγινε με φίλους που αναλωθήκαμε να τρώμε πίτσες, πατσάδες και άλλα πράγματα και είχαμε περάσει πολύ όμορφα. Είναι δύο καλάμια τα οποία έχουν δοκιμαστεί σε πάρα πολύ έντονες καιρικές συνθήκες πραγματικά και έχουν ανταπεξέλθει απίθανα. Για το συγκεκριμένο ειδικά καλάμι, ένα καλάμι το οποίο έχει δίπλου αρμούκι, κάτω στα 100-200, 4-20 μήκος. Θα κάνουμε κάποια στιγμή ένα βιντεάκι με πολύ περισσότερες πληροφορίες. Έχει ψαρέψει με καιρικές συνθήκες από 6 μέχρι και 7 και 8 μποφόρια σε καθαρό και νυχτωβικό. Εντυπωσιακό ότι χειρίζεται εύκολα για τον οποιοδήποτε φύλλο αποβολή πάνω από το κεφάλι overhead. Μέχρι τεχνικά είναι κάποιος έτσι λίγο προχωρημένος και off the ground. 150 γραμμάρια πραγματικά τα απολαμβάνει χωρίς να το προβληματίσει, μπορεί να τα ψαρέψει για τη στιγμή που κάποιος φίλος ψαράσει που σίγουρα θα το χρειαστεί. Και είναι ένα εργαλείο που μπορεί να το απολαύσει ιδιαίτερα σε έντονα καιρικά φαινόμενα, μικρούς, σκληρούς, μικρούς. Και να πούμε ακόμα περισσότερο κάποια άλλη στιγμή. Αυτή τη στιγμή έχω εδώ και πολύ καιρό τα ψαρεύω και είναι αρκετά εντυπωσιακά σαν εργαλείο. Λοιπόν, πιστέψτε με, κάτσε λίγο γιατί θέλω να με βλέπω το άλλο, θέλω να με βλέπω. Τα πιο επικά time-lapse πάντα τα έχω τραβήξει από το πρώτο πόδι προς τον Όλυμπο. Πραγματικά είναι επικά. Ειδικά με συννεφάδες και όλα τα σχετικά είναι απίστευτα. Έτσι και σιγά σιγά, μόλις τον οργανώσω λίγο το χρόνο, κάτι κομπρεσέρια που χρειάζεται εδώ σε μένα, μόλις τον οργανώσω λίγο κάτι κομπρεσέρια, κάτι σανίδες που χρειάζεται γιατί είναι λίγο αφρατεμένη εκεί άμμο να μπορούμε να πηγαίνουμε, drone και time lapse θα είναι από Θεό. Ειλικρινά. Πραγματικά δηλαδή είναι από τα πράγματα που θέλω να κάνω είναι χωριά που είναι καλός ψαρότοπος, έτσι, μήτι είναι φανταστικός ψαρότοπος, μπορεί να κάνεις πολλά πράγματα από spinning μέχρι και εγώ δεν ξέρω τι. Αλλά το βασικότερο όλο που με τρελαίνει κάθε φορά, εδώ ρε πήγε γαμώ το αυτόματό σου το focus. Αλλά αυτό που πραγματικά με τρελαίνει στην ίδια από εκεί είναι την προληψία. Έφυγα από το Ποσίδι γιατί πραγματικά ήταν το απόλυτο μηδέν, το απόλυτο νέκα, το απόλυτο τίποτα. Λοιπόν, τα δολώματα δεν ήταν ψιλοτσιμπημένα και δεν ήταν απείραχτα. Περίμενα λίγο να σηκωθεί για τα καλά και πασέλινο, να πέσει ο ήλιος για τα καλά και λέω τον μπούλο. Τώρα ήρθα λίγο πριν σε ένα άλλο σημείο. Είναι εδώ στις κατασκηνώσεις του καθηγητό, έχω ξαναψαρέσει χιλιότερα, χωρίς κάτι ιδιαίτερο,
Αλλά είπα έτσι να το ξαναδοκιμάσω, μην στην αλλαγή πάνω μην κάνω μεγάλη διαδρομή. Έχω ρίξει τα δόλωμα εδώ και 1/4-20 λεπτά. Και από ό,τι φαίνεται και εδώ νέκρα. Λοιπόν, σήμερα ψαρεύω τα δύο τα καλάμια στις συνθήκες αυτές τις ιδανικές στιγμές που λέμε ότι τα ψάρια είναι μπροστά στα πόδια μας. Δηλαδή τι, βάζω το δόλωμά μου και αυτό που χρειάζεται να κάνω είναι απλά να κάνω ένα τσουπ και βία εκεί στα 20 μέτρα και βία εκεί στα 20 μέτρα να είμαι τελειωμένος, καθαρισμένος και να αρχίσω να παίρνω τις δουλειές. Η ώρα έχει πάει 12.30 και σιγά σιγά την κάνω σαν καλό παιδί. Θα το βιώ τώρα και το τελευταίο καλάμι και φεύγω. Πάλι καλά που θα με δώσει τον Άγιο Μάμα και πιέστο πήραμε τα δύο τα μουρμούρια. Λοιπόν, δύσκολη περίοδο. Παρ' όλα αυτά έρχονται πάντα καλύτερες μέρες. Εν κατακλείδη, για να κλείσουμε το σημερινό βίντεο, δύο λογάκια. Λέγανε οι παλιοί, ό,τι μάθεις καλό είναι. Δεν ξέρεις άμα θα σου χρειαστεί. Έτσι λοιπόν καμιά φορά μην τα φορίζουμε όλα. Μάθε το. Δεν ξέρεις αν θα σου χρειαστεί. Αυτό καμιά φορά μπορεί να λέμε κάτι παραπάνω, να δείχνουμε κάτι παραπάνω. Αν το μάθεις και έρθει κάποια η ώρα δεδομένη που ίσως σου έρθει στο πίσω του μέρος του μυαλού σου και πες ρε εσύ κάτι είδα μια φορά, μπας και δεν ξέρεις ποτέ. Το να φορίζεις κάτι που είδες χωρίς να το γνωρίζεις, απλά επειδή έχεις μια άποψη που είναι απλά άποψη, ως εκεί δεν υπάρχει γνώση, δεν υπάρχει αλήθεια πίσω από αυτό που θες να εκφράσεις, μάθε το, δεν ξέρεις ποτέ. Αυτά τα λίγα, αλλά να περνάτε, πάντα ματωμένα αγκίστρια, να έχετε, καλές ψαρευτικές εξορμήσεις και εδώ είμαστε, τα λέμε. Το κανάλι αυτό δημιουργήθηκε για αυτό το πράγμα, επειδή έχουμε κάτι να πούμε και εγώ μέσα από τα βίντεο μου, αλλά και εσείς μέσα από τα σχόλιά σας, ενισχύοντας μια παρέα δυνατή, όμορφη, ανταλλάσσοντας απόψεις και συνέχεια να γινόμαστε καλύτεροι. Αυτά τα λίγα. Dear Fishermans, tight lines πλέον. Φιλάκια.